Ακόμα μια μεγάλη νίκη για τον Παναθηναϊκό. Ένα σχόλιο για την νίκη επί του Ελληνικού. Εντάξει, ήταν πολύ μεγάλη νίκη από επί μιας πολύ καλής ομάδας. Ξέραμε ότι θα είναι πολύ δύσκολο παιχνίδι. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού κάναμε τα πράγματα που είχαμε δουλέψει με την ομάδα και δεν θυμάμαι σε ποιο επίπεδο έχει φτάσει η διαφορά, αλλά κάναμε πολύ άσχημο τέταρτο δεκάλεπτο και μειώθηκε η διαφορά και κρίθηκε το παιχνίδι στην τελευταία φάση ουσιαστικά. Εντάξει, έτσι είναι το μπάσκετ. Είναι εξαιρετική ομάδα το Ελληνικό, έχει πολύ καλό σύνολο. Για μας αυτή τη στιγμή κρατάμε τη νίκη και στη συνέχεια που έχουμε μπροστά μας ένα παιχνίδι επίσης δύσκολο στον ΠΑΟΚ. Γενικά ο μήνας είναι λίγο δύσκολος γιατί έχουμε στον ΠΑΟΚ, μετά είναι το Final Four και μετά ξεκινά ένα play-off αμέσως. Θα κοιτάξουμε να βελτιώσουμε λίγο τα μάτια μας όσον αφορά αυτό το κακό χρονικό διάστημα που κάνουμε στο παιχνίδι. Ήταν ακόμα ένα βήμα για τον τίτλο, η νίκη. Εάν τελείωνε το πρωτάθλημα την άλλη αγωνιστική, ναι. Σίγουρα οι νίκες μετράνε σε πάρα πολλά επίπεδα, στην ψυχολογία καταρχήν, στον κόσμο μας, στο ότι ανταμείβεσαι, αλλά από εκεί και πέρα όταν υπάρχει διαδικασία play-off, είσαι συνεχώς με δηλαδή στον τοίχο, οπότε δεν έχεις περιθώρια να κάνεις κάποιο λάθος. Έχουμε καλό σχετικό πλεονέκτημα για τους αντιπάλους μας λόγω των έχουμε 2-1 στο πλεονέκτημα. Από εκεί πέρα είναι δικές μας οι καταστάσεις στα χέρια μας για το πώς θα συνεχίσουμε. Αυτό βέβαια θα ασχοληθούμε όταν πρέπει, γιατί μπροστά μας έχουμε τον ΠΑΟΚ, όπως είπα, και το Final Four. Και σε ό,τι αφορά τον κόσμο. Καλά, ο κόσμος το έχουμε πει επανειλημμένως ότι είναι, τι να πω, δίπλα μας συνεχώς, για άλλη μια φορά γέμισε το τάφο, δεν έχουμε κανένα παράπονο από αυτόν και ελπίζω να είναι μέχρι το τέλος μαζί μας και να μας στηρίζουν και να μας υποστηρίζουν. Και ένα σχόλιο για το site που ανοίγει και το Power World και το οποίο θα υποστηρίζει τον Παναθηναϊκό, θα είναι ένα site. Σιδεροκέφαλο να πω, καλή αρχή, καλή επιτυχία και ελπίζω να έχει την τύχη και την ευτυχία να γράφει ευχάριστα θέματα για τον Παναθηναϊκό.